Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλή εβδομάδα. Από ό,τι φαίνεται, για ακόμη ένα χειμώνα θα συνυπάρξουμε με τον κορονοϊό. Με ποιες παραλλαγές του θα δούμε. Με πιο ήπιες, μάλλον. Με ακίνδυνες όμως, προφανώς όχι. Όπως αναμενόταν, δεν είναι εύκολο να πέσουν τίτλοι τέλους στην πανδημία. Είμαστε όμως πιο έτοιμοι αυτή τη φορά. Τα πρώτα καμπανάκια πάντως χτύπησαν με το άνοιγμα των σχολείων και αμέσως μετά με την πτώση της θερμοκρασίας και την αλλαγή των συνηθειών μας. Για το πού βρισκόμαστε και το πού οδεύουμε θα συζητήσουμε στις σημερινές αναλύσεις με τον Δημοσθένη Σαριγιάννη, τον καθηγητή περιβαλλοντικής μηχανικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Μπορούμε να πούμε ότι βρισκόμαστε σε ήπια αυξητική πορεία των κρουσμάτων? Ναι, μακροσκοπικά ναι. Δηλαδή, από τις 13 του Σεπτέμβρη είμαστε σε μια αυξητική πορεία. Αν θέλετε, σταμάτησε για λίγο την περασμένη εβδομάδα, σαν μια μικρή διακύμανση, και από εκεί πέρα θεωρούμε ότι θα συνεχιστεί, γιατί ακριβώς όπως είπατε, οι συνθήκες είναι τέτοιες που το επιτρέπουν αυτό. Δηλαδή, πηγαίνουμε στη πιο κρύα, αρχίζει να πέφτει η θερμοκρασία, είμαστε λίγο πιο πολύ σε κλειστούς χώρους, με κλειστότερα παράθυρα. Δεν νομίζω ότι φοράμε αρκετά τη μάσκα σε χώρους κλειστούς για να προστατευτούμε ικανοποιητικά. Έως καθόλου. Και ως... Ναι, εγώ θα έλεγα ότι υπάρχει μια συνέστηση ότι είναι καλό να τη φοράς, άσχετο αν τη φοράς ή όχι, αλλά δεν το δοκιμάζω και στο Πολυτεχνείο με τα παιδιά, με τους φοιτητές. Ξέρω ότι αν το ζητήσω, το κάνουν. Δεν φοράνε φυσιολογικά από μόνοι τους, αλλά αν το ζητήσω, το κάνουν, και ξέρετε, εκεί το παράδειγμα παίζει και ένα ρόλο. Άρα νομίζω ότι είναι καλό να γίνουμε όλοι θετικά παραδείγματα προς αυτό. Δηλαδή, ξαναλέω, δεν λέω να φοράμε παντού μάσκα, λέω να φοράμε μάσκα εκεί που πρέπει και πρέπει εκεί που υπάρχει συγχρονισμός. Και το συγχρονισμό τον βλέπουμε μόνοι μας. Δεν χρειάζεται να μας τον πει κανένας καθηγητής. Να μας τον υποδείξει κανείς. Ναι, είναι προφανές. Επιμένετε συνεχώς για παρεμβάσεις σε υποδομές και προφανώς εννοείται και λόγω της ειδικότητάς σας σε υποδομές οι οποίες θα ανανεώνουν και θα καθαρίζουν τον αέρα, σωστά? Είναι πολύ σημαντικό και θα γίνει ακόμα πιο σημαντικό αυτό φέτος, γιατί ας δούμε λίγο τι συμβαίνει. Έχουμε να κάνουμε έναν ιό ο οποίος σίγουρα είναι πιο μεταδοτικός αυτή τη στιγμή από οποιαδήποτε άλλη στιγμή της πανδημίας, και η ομικρον 4 και 5, αλλά και η κέντρο που αρχίζει να αναπτύσσεται σιγά σιγά. Είναι πολύ μεταδοτικά, το βασικό του χαρακτηριστικό είναι η υψηλή μεταδοτικότητα. Άρα λοιπόν, αν θέλουμε να σταματήσουμε τη λίμωξη, θα πρέπει κάπως να σταματήσουμε τη μεταδοτικότητα. Ένας τρόπος είναι να φοράμε μάσκα και να μην κάνουμε πολλές επαφές, αλλά ένας άλλος τρόπος είναι να μειώσουμε τουλάχιστον το δεύτερο πιο σημαντικό τρόπο μόλυνσης, που είναι από τον αέρα που αναπνέουμε ως δευτερογενές, ως αεροζόλ. Ναι. Τα σωματίδια του ιού που κάθονται, κυκλοφορούνται στον αέρα, έχουμε πει από εδώ και πάρα πολύ καιρό, πάνω από ένα χρόνο και παραπάνω το ξέρουμε, ότι μένουν στον αέρα για πάνω από μία ώρα, μία ώρα και 20 περίπου, σε ένα δωμάτιο μικρό, για παράδειγμα. Που σημαίνει ότι είναι σημαντικό να, επειδή σε μία ώρα δεν ξέρεις ποιος έχει μπει και ποιος έχει βγει από το χώρο, είναι σημαντικό ή να φοράμε μάσκα ή να έχουμε απολυμάνει τον αέρα. Μία ώρα και 20 λεπτά, και αναφέρεστε στις παραλλαγές που έχουν αυτή τη στιγμή επιβάλει την παρουσία τους, δηλαδή την όμικρον 4 και την όμικρον 5. Βεβαίως. Μία ώρα και 20 λεπτά, σε κλειστό χώρο. Ακριβώς. Σε ένα δωμάτιο, ας πούμε. Σε ένα δωμάτιο, ναι, στο στούντιο που είστε αυτή τη στιγμή, αν εγώ ήμουν εκεί και ήμουν φορέας, αναπνέοντας χωρίς μάσκα, θα υπήρχε αεροζόλ στον αέρα που θα μπορούσε μετά από μία ώρα κάποιος να το εισπνεύσει και να επιμολυνθεί. Προφανέστατα, όσο πιο μολυσματικό είναι το στέλεχος, τόσο πιο εύκολα γίνεται στη διαδικασία. Έτσι, ναι. Το καταλαβαίνουμε. Γι' αυτό λέω ότι τώρα που έχουμε να κάνουμε με μολυσματικά στελέχη, ιδιαίτερα μολυσματικά στελέχη, είναι ακόμα πιο σημαντικό να απολυμμένουμε τον αέρα. Ένας δεύτερος λόγος της καλής απολύμανσης είναι το γεγονός ότι όσο πηγαίνουμε στην κρύα εποχή, προφανώς δεν κάνουμε καλό εξαγγελισμό γιατί κλείνουμε τα παράθυρα. Και άρα και εδώ υπάρχει ανάγκη για ενεργό απολύμανση. Και το τρίτο, ίσως και πιο σημαντικό, είναι το γεγονός ότι ειδικά αυτή τη χρονιά, αυτό το χειμώνα, θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια ενεργειακή κρίση, η οποία ήδη μας οδηγεί στο να στραφούμε σε καύσιμα για την θέρμανση χώρων, τα οποία είναι κυρίως το πετρέλαιο και η ξυλία. Και τα δύο είναι ιδιαίτερα ρηπογόνα καύσιμα σε ό,τι αφορά στην έκκληση σωματιδίων. Είτε στον εσωτερικό χώρο, όταν κανείς καίει σε μια ανοιχτή εστία, για παράδειγμα, είτε στον εξωτερικό αέρα. Να θυμίσω εδώ ότι μεσοσταθμικά
η ρήπανση που εισπνέουμε, που υπάρχει στον εξωτερικό αέρα της πόλης, κατά 50% περνάει στο εσωτερικό ενός σπιτιού, το οποίο είναι με κλειστά παράθυρα. Ναι. Άρα η αλήθεια είναι και ότι... Και κατ' επέκταση στα πνευμόνια μας. Πρώτον. Άρα λοιπόν έχουμε μια αρνητική επίπτωση στην υγεία από την ίδια τη ρήπανση, mm-hmm. που είναι γνωστή και πολύ σημαντική και πριν από τον κορονοϊό ήταν ένα από τους βασικούς παράγοντες, αν θέλετε, επιβάρησης περιβαλλοντικής στη δημόσια υγεία, ναι. στην Ευρώπη. Αλλά δεύτερον, και αυτό ίσως είναι σημαντικό και δεν το ξέρουμε όλοι, είναι ότι έχουν αποδειχθεί με πολλές επιδημιολογικές μελέτες και στην Αμερική και αλλού, ότι η προηγούμενη έκθεση σε αιωρούμενα σωματίδια σε υψηλές συγκεντρώσεις αυξάνει την σοβαρότητα της νόσησης από COVID σε ευφαθείς οργανισμούς. Ναι. Άρα, αν θέλουμε να μειώσουμε τις αρνητικές επιπτώσεις... Λογικό τόσο ακούγεται, σημαντικός... κύριε Σαργιάννη, γιατί όταν είναι ένας οργανισμός ταλαιπωρημένος, είναι και πιο ευάλωτος σε οποιαδήποτε επίθεση δέχεται. Κοιτάξτε, είναι λογικό γιατί αν δει κανείς τους βιολογικούς μηχανισμούς με τους οποίους δράει ο SARS-CoV-2, ο ιός, και τα αιωρούμενα σωματίδια, στην πραγματικότητα υπάρχουν τόσο οξυδοτικό στρες στα κύτταρα του πνεύμονα, όσο και ανάπτυξη φλεγμονής. Mm-hmm. Και τα δύο αυτά με περίπου τους ίδιους μοριακούς μηχανισμούς, που σημαίνει ότι υπάρχει και μια συνεργιστική δράση σε επίπεδο βασικής βιολογίας άρα και φυσιολογίας. Άρα υπάρχει ένας ακόμα λόγος να απολυμάνουμε τον αέρα, όχι μόνο για τον COVID, αλλά και για τα σωματίδια τα οποία δυστυχώς θα εκτεθούμε, γιατί να θυμίσω λίγο ότι σε παρόμοιες συνθήκες ενεργειακά, με ενεργειακή φτώχεια ή υψηλού κόστους της ενέργειας, ας το πούμε έτσι, ναι. είχαμε ζήσει το χειμώνα του 2011 και 2012 μέχρι το 2013 ναι. με ιδιαίτερα αρνητικά επεισόδια ρήπανσης. Ελπίζω σε κάτι, και αυτό νομίζω είναι σημαντικό να το θυμηθούμε και είναι μια έκκληση. Λέτε της... στην εποχή που καίγαμε τα πάντα σε σόμπες και τζάκια, ναι. Ναι, ναι, αυτό. Εκείνη η εποχή που ήταν δύσκολη έφερε και κάτι θετικό. Ότι επικαιροποίησαμε τότε το θεσμικό πλαίσιο της χώρας για την αντιμετώπιση επεισοδίων ρήπανσης από σωματίδια. Ήμουν στην ομάδα των εμπειρογνωμόνων που το έφτιαξε αυτό. Και η αλήθεια είναι ότι είναι ίσως μια από τις μοναδικές στιγμές, ή νομίζω η μοναδική ιστορικά στιγμή, όπου υπήρξε ομάδα για την αέρια ρήπανση του Υπουργείου Υγείας. Δηλαδή, ναι. φάνηκε καθαρά η σχέση περιβάλλοντος με την υγεία. Mm-hmm. Να προσθέσουμε βέβαια σε αυτό ότι πέρα από το τι θα κάψουμε για να ζεσταθούμε, δεν θα αερίζουμε και τόσο εύκολα, γιατί στοιχίζει η ενέργεια. Ακριβώς. Και πολύ κιόλας. Ακριβώς. Είναι ακόμα ένας λόγος να απολυμάνει κανείς ενεργά στους εσωτερικούς χώρους. Αλλά το καλό με το θεσμικό πλαίσιο που έχει φτιαχτεί είναι ότι με έναν βαθμωτό τρόπο, δηλαδή ανάλογα με το επίπεδο της ρήπανσης, παίρνουν διαφορετικού επίπεδου μέτρα. Προσπαθεί κανείς να συγκρατήσει τη ρήπανση νωρίς, χωρίς να την αφήσει να εξελιχθεί και το φαινόμενο, έτσι ώστε ναι. να αποφύγουμε πολύ ψηλές τιμές. Αν αυτό θα πρέπει να εφαρμοστεί από την περιφέρεια κυρίως και μετά σε επίπεδο τοπικό, έτσι ώστε πραγματικά να τα αποφύγουμε, είναι κρίσιμο, γιατί ξαναλέω, εδώ δεν υπάρχει μόνο θέμα ρήπανσης, mm-hmm. υπάρχει ένα θέμα πραγματικά δημόσιας υγείας, σε συνδυασμό, συνεφασμένο με την συνύπαρξή μας με τον ιό. Επιστρέφω στα ευρήματα των ερευνών σας, στο μοντέλο το οποίο τρέχει σε εβδομαδία βάση. Έχω την αίσθηση ότι δεν είναι αντιπροσωπευτικοί οι αριθμοί που βλέπουμε. Δηλαδή, μάλλον είναι υποεκτιμημένοι. Με ποια έννοια το λέω? Δεν είναι τα τεστ όσα ήταν στο παρελθόν. Εσείς, βλέπω, μιλάτε για τουλάχιστον 150.000 ημερησίως. Απέχουμε πολύ από αυτόν τον αριθμό. Ναι, πράγματι. Αυτό είναι δεδομένο ότι με δεδομένη την υπερμολυσματικότητα αυτών των στελεχών, τα πραγματικά κρούσματα, οι πραγματικές μολύνσεις είναι σίγουρα πολλαπλάσεις αυτών που αυτή τη στιγμή προσμετρώνται. Εμείς το καλοκαίρι έχουμε σημαντικές ενδείξεις ότι οι αριθμοί, μάλιστα διαφορετικά δεν βγαίνουν τα νούμερα, το πω έτσι πολύ απλά. Ότι η πραγματική επιμόλυνση ήταν γύρω στις 4-5 φορές μεγαλύτερη από αυτήν που πραγματικά προσμετρώνταν. Νομίζω ότι τώρα ο αριθμός αυτός είναι λίγο χαμηλότερος, ναι. γιατί ακριβώς ενδιάμεσα υπήρξε μια ανοσία που αναπτύχθηκε και αυτή είναι αυτή που μας προστατεύει μέχρι ένα σημείο τώρα. Αλλά όσο απομακρυνόμαστε από το χρονικό σημείο που επετέφθη αυτή η ανοσία, είτε από εμβολιασμό είτε από νόσηση, και πηγαίνουμε και στην πιο δύσκολη περίοδο του χρόνου με μεγαλύτερη ευκαιρία. Μόλυνσης,
Εκεί πια ο αριθμός αρχίζει να πολλαπλασιάζει, να μεγαλώνει. Και άρα, με αυτή την έννοια είναι σημαντικό να κάνουμε πολλά τεστ. Συμφωνείτε με συνάδελφό σας, ο οποίος μας έλεγε πριν από μία εβδομάδα, συνάδελφός του Αριστοτέλειου, ότι κανονικά οι αριθμοί πρέπει να είναι γύρω στις 3.500 ημερησίως για τη Θεσσαλονίκη και όχι αυτοί που βρίσκουμε, τα χίλια και κάτι δηλαδή. Είναι γύρω στις 3 φορές παραπάνω, ναι. Μάλιστα. Είναι δηλωτικό της κατάστασης αυτό για να έχουμε το νου μας. Γιατί αλλιώς σου φαίνεται το χίλια όταν το βλέπεις, όχι ότι είναι μικρός αριθμός βέβαια, και αλλιώς είναι να ξέρεις ότι μιλάμε για 3.500 και δεν είναι αντιπροσωπευτικό το νούμερο. Αυτό είναι λίγο. Κοιτάξτε, ο τρόπος που το. Για να εξηγήσω λίγο, γιατί δεν έχουμε καμιά κρυστάλλινη σφαίρα, έτσι δεν. Ο τρόπος που σας το λέω, για ποιο λόγο σας το λέω, γιατί αν ήταν χίλια. Συγγνώμη, αν ήταν χίλια. Τότε τα ισοζύγια, αν θέλετε, μάζας, τα ισοζύγια του πληθυσμού που νοσεί σε σχέση με αυτούς που είχε ανοσία, δεν θα μπορούσαν να οδηγήσουν στην ήπια αυξητική πορεία που έχουμε αυτή τη στιγμή. Θα είχαμε μια πολύ πιο γρήγορη αυξητική πορεία. Οπότε το γεγονός ότι έχουμε μια ήπια αυξητική πορεία οφείλεται ακριβώς στο γεγονός ότι μεγαλύτερος πληθυσμός είχε νοσήσει και αντίστοιχα μεγαλύτερος πληθυσμός νοσεί, με αποτέλεσμα να δημιουργείται ταυτόχρονα και ένα επίπεδο ανοσίας από τους νοσούντες. Ναι. Υπάρχει και αυξητική τάση στις επανανοσήσεις. Βεβαίως. Η επαναμολύνσεις είναι της τάξης του 20%. Σταθερά το καλοκαίρι, τώρα είμαστε σε μια πιο αυξητική τάση, ακριβώς γιατί απομακρυνόμαστε από το χρονικό σημείο επίδευσης ανοσίας. Ναι. Όσο δεν εμβολιαζόμαστε. Άρα αυτό κοντένει και το χρονικό διάστημα από μόλυνση σε μόλυνση. Γιατί ακούμε πολλούς να μολύνονται και δεύτερη φορά και τρίτη φορά. Βεβαίως. Και τρίτη φορά. Ναι, ναι. Φυσικά. Φυσικά. Μα κοιτάξτε, αν δεν κάνουμε τίποτα, ο ιός έχει μεταλλαχθεί εξελισσόμενος σε ένα πιο μολυσματικό στέλεχος. Σε όχι ένα, παραπάνω από ένα αυτή τη στιγμή. Ναι. Υπάρχουν γύρω στα 100 διαφορετικά πιο μολυσματικά στελέχη που κυκλοφορούν στον κόσμο και στην Ευρώπη. Άρα έχουμε να κάνουμε έναν ιό ο οποίος φυσιολογικά, εφόσον βρίσκει το έδαφος στον ανθρώπινο πληθυσμό, συνεχίζει να εξελίσσεται και εκεί είναι που μας δημιουργεί το πρόβλημα εφόσον δεν παίρνουμε κανένα μέτρο. Γι' αυτό λέω ότι είναι σημαντικό και να εμβολιαστούμε, προφανέστατα, δεν το ξεχνάμε αυτό, αλλά και να σταματάμε όσο δυνατόν περισσότερο τη λίμωξη. Και να μην βασιζόμαστε μόνο στη λογική ότι έχουμε φάρμακα. Αν κολλήσω, θα πάρω το αντιγυϊκό και δεν θα το περάσω άσχημα. Ή και η μητέρα μου, ας πούμε, θα πάρει το αντιγυϊκό. Καλύτερο είναι να μην κολλήσει η μητέρα μου, όχι να το δουλέψω μόνο στο αντιγυϊκό φάρμακο. Τώρα, επειδή αναφερθήκατε σε πολλές παραλλαγές και υποπαραλλαγές, βλέπετε η Ευρώπη να είναι έτοιμη να μας φιλοδορήσει με νέες? Υπάρχουν παραλλαγές οι οποίες κυκλοφορούν και οι οποίες είναι αυτή τη στιγμή. Όχι ανησυχίας, αλλά υπό μελέτη, που σημαίνει ότι δεν υπάρχουν ακόμα αρκετά στατιστικά στοιχεία για να δούμε. Και που δεν είναι ακόμη εδώ. Τίποτε. Και που δεν είναι ακόμη εδώ. Και που δεν είναι ακόμα εδώ. Ναι. Αν δούμε λίγο το χάρτη του επιπολασμού του ιού, της COVID μάλλον, στην Ευρώπη, θα δούμε ότι υπάρχουν χώρες όπως η Γαλλία και η Ιταλία. Το λέω επειδή πολλοί κόσμος και φίλοι μου και συνάδελφοι μου λένε, μα αφού στη Γαλλία δεν φοράνε τίποτα, δεν φοράνε μάσκα, δεν κάνουν τίποτα, δεν παίρνουν κανένα μέτρο. Ναι. Η απάντηση είναι κάνουν λάθος οι Γάλλοι. Συγγνώμη, το λέω έτσι ομά. Ναι, και αλλά κάνουν λάθος οι Γάλλοι. Οι πληροφορίες οι δικές μου λένε ότι θα σταματήσουν να κάνουν λάθη. Είναι έτοιμοι να λάβουν εκ νέου μέτρα. Αυτό το ρεπορτάζ έχω εγώ. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έτσι ακριβώς είναι. Και γι' αυτό λέω ότι είναι σημαντικό να μην κάνουμε κι εμείς, δηλαδή να μην είμαστε εμείς καθυστερημένοι στο λάθος τη στιγμή που οι άλλοι θα αρχίσουν να πηγαίνουν σωστή κατεύθυνση. Νομίζω ότι γενικά εμείς το διαχειριζόμαστε αρκετά λογικά. Σαν πληθυσμό, σαν λαό, σαν ελληνική κοινότητα και σαν κυβέρνηση. Εμείς έχουμε επιστρατεύσει αυτό που λέγατε προηγουμένως, το κοντά στο νου και η γνώση. Δηλαδή, αυτό. Έχουμε αυτό. Μάθει σιγά-σιγά, δεν χρειάζεται να μας πει κάποιος κάτι. Πολλές φορές αποφεύγουμε και κακοτοπιές. Ή φορώντας μάσκα ή αποφεύγοντας συγκεκριμένα σημεία, μέρη, περιοχές. Σωστά. Ναι. Σωστά. Υπάρχουν όμως δυστυχώς μερικές, ας πούμε, παγίδες, ξέρω εγώ, το λεωφορείο με κλειστά παράθυρα. Αυτό είναι σωστά. Μια παγίδα. Πώς θα τα αποφύγεις? Καλό είναι να φορέσεις τη μάσκα και εκεί θα σωθείς σε σημαντικό βαθμό. Τα σχολικά λεωφορεία, επιτρέψτε μου να πω, θα ήταν πολύ σημαντικό να έχουν υποχρεωτικότητα της μάσκας. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο ο γονιός, ο μπαμπάς, η μαμά. Θεωρητικά τουλάχιστον, υποχρεώνεται να φορέσει μάσκα για να πάει στη δουλειά του, αλλά το παιδί που φεύγει από την ίδια εστία, πηγαίνοντας στο σχολείο, δεν υποχρεώνεται να φοράει μάσκα
Ενώ βεβαίως εκτίθεται όχι μόνο στους ιούς που φέρουν εκείνη την ημέρα τα παιδιά, αλλά και στους ιούς που οι γονείς τους θα φέρουν από την δουλειά κτλ. Άρα υπάρχουν μερικά κενά, αν θέλετε, λογικής, πείτε το έτσι, στο πλέγματο της άμυνας που έχουμε δημιουργήσει, που θα ήταν καλό να τα κλείσουμε, γιατί δυστυχώς τέτοια είδους κενά βρίσκει ο ιός και τα χρησιμοποιεί κατάλληλα. Σωστά. Έχει παίξει πάντως ρόλο το ότι η εικόνα που έχουμε είναι ότι δεν πιέζονται τα νοσοκομεία. Δηλαδή, βλέπουμε, ας πούμε, ότι την προηγούμενη εβδομάδα στις εντατικές σε όλη την Ελλάδα ήταν 62 ασθενείς. Οι απώλειες, θα μου πείτε, 16 ανθρώπους τη μέρα χάνουμε, δεν είναι λίγοι, αλλά κάποιες εποχές χάναμε πολλές δεκάδες ή και εκατοντάδες σε καθημερινή βάση. Έχουμε εξοικειωθεί ακόμη και με το θάνατο όλα τα προηγούμενα χρόνια και αυτό λειτουργεί ως ένας σταλτικός παράγοντας στο να λαμβάνουμε μέτρα. Κοιτάξτε, να μου δώσετε να πω ότι εγώ θεωρώ ότι στη φάση που είμαστε, αντιμετωπίζοντας ένα στελέχη μάλλον, τα οποία ναι, είναι υπερμολυσματικά, αλλά τα οποία δεν δίνουν την τόσο σοβαρή νόση που έδιναν τα προηγούμενα. Και ταυτόχρονα έχουμε και ένα σημαντικό, αν θέλετε, οπλοστάσιο με εμβόλια που το έχουμε κάνει σε μεγάλο ποσό του πληθυσμού. Στη φάση που. Και ταυτόχρονα έχουμε τα αντιϊκά φάρμακα, έχουμε μια σειρά, έχουμε εμπειρία κτλ. Και υποδομής. Σε αυτή τη φάση, ειλικρινά, οι 16 θάνατοι είναι 16 θάνατοι υπερβολικά. Υπερβολικοί είναι 16 υπερβολικοί θάνατοι. Θα μπορούσαμε να είμαστε στο 0 αυτή τη στιγμή. Ναι. Και αν δεν σας αρέσει το 0, γιατί είναι πολύ δύσκολο και ιδεαλιστικό, ναι, κάτι πολύ κοντά σε αυτό. Ναι. Το έχουμε φτάσει σε αυτό, γιατί δεν είμαι αθεροβάμων. Mm-hmm. Έχουμε φτάσει να έχουμε 2 ή 1 θανάτους την ημέρα, λίγο πριν ξεσπάσει το κύμα της Δέλτα. Το καλοκαίρι του προηγούμενου, όχι αυτό, ναι, που πέρασε, το προηγούμενο. Και μάλιστα χωρίς όλα αυτά τα εμβόλια, χωρίς εξειδικευμένα στοχευμένα εμβόλια. Έτσι, άρα λοιπόν βλέπετε ότι έχουμε τη δυνατότητα να λειτουργούμε με στόχο μηδενικούς. Ναι. Εγώ δεν θα πω μηδενική λίμωξη, αλλά μηδενικούς θανάτους. Εκεί που εκφράζω μια προσωπική θέση από την εμπειρία αυτών των 2 χρόνων, είναι ότι βλέπω και στα μοντέλα και σε οτιδήποτε ανάλυση δεδομένων κάνουμε, ότι η επιλογή του να πεις εγώ θα φτιάξω τις γραμμές άμυνάς μου και το σύστημα άμυνάς μου μόνο στη βάση σκληρών δικτών, δηλαδή διασωληνώσεις και θάνατοι, είναι λανθασμένη επιλογή και θα το εξηγήσω για ποιο λόγο. Γιατί όταν πια φτάσεις να φτιάχνεις ένα μηχανισμό άμυνας και φτιάχνεις ένα μηχανισμό παρακολούθησης για να δεις αν οι δείκτες που χρησιμοποίησες ανταποκρίνονται στους μηχανισμούς άμυνας που έκανες. Αν λοιπόν ξαφνικά φτάσεις οι θάνατοι να αρχίσουν να αυξάνονται, ξέρεις ήδη, όταν το βλέπεις εκείνη τη στιγμή, ότι αυτό αναφέρεται σε κάτι που συνέβη στον πληθυσμό, σε ό,τι αφορά στην μόλυνση, γύρω στις 3 με 4 εβδομάδες πριν. Mm-hmm. Άρα είσαι ήδη καθυστερημένος στην αντίδρασή σου. Και γι' αυτό λέω ότι το σωστό θα ήταν να προσπαθούμε να συγκρατήσουμε, δεν λέω στο μηδέν, αλλά σε χαμηλά επίπεδα, κάτω από 5.000, την λίμωξη πανελλαδικά. Mm-hmm. Αυτό σημαίνει δράση από εδώ και μπρος, γιατί πηγαίνουμε σε πιο δύσκολη περίοδο. Δεν είναι εύκολο να το κάνεις αυτό. Χρειάζεται, ναι, να κάνεις κάτι. Σας φοβίζει και ο Νοέμβριος, έτσι. Ναι, εγώ θεωρώ ότι θα είμαστε σε μια αυξητική περίοδο, φάση, η οποία περιμένω να κορυφωθεί γύρω στο το αργότερο μέχρι τα μισά του Νοεμβρίου. Εμείς είπαμε το πρώτο δεκαήμερο, ναι, μέχρι τα μισά του Νοεμβρίου θα έχουμε μια σημαντική εξέλιξη. Άρα είναι καλό όταν μπορούμε να το δούμε αυτό μπροστά μας. Καταλαβαίνετε τότε πια πρέπει να δράσεις τώρα, όχι στις 15 Νοεμβρίου, προφανώς. Σωστά. Μάλιστα. Κύριε καθηγητά, ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ για τις πληροφορίες. Καλό βράδυ και σε εσάς. Θα διακόψουμε, κυρίες και κύριοι, για λίγο. Θα πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Ερχόμαστε αμέσως μετά στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων.